Βλέπετε Αντένα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Βλέπετε Αντένα. Τζιπ, πύρινο φέρετρο για δύο αδέλφια στην καρδιά της Αθήνας. Καταστηματάρχης σκότωσε τσιγκάνο που πήγε να τον ληστέψει. Οι μεγαλέμποροι των ναρκωτικών στον Εύρο. Αμέσως τώρα αρχίζουν τα νέα του Αντένα. Και τώρα τα νέα του Αντένα με το Θοδωρή Δρακάκη και την Τζέλα Παυλάκου. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ανεβαίνει ο πολιτικός πυρετός την εβδομάδα που μας έρχεται. Την Τρίτη ο Πρωθυπουργός στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Τα πρώτα μέτρα εξήγηλε ο Ανδρέας, δείγμα γραφή σήμερα από τους νέους υπουργούς. Σε επίσημο ρόλο η κυρία Δήμητρα Παπανδρέου. Σε μυστικό δείπνο καλεί ο Μητσοτάκης όλους τους δελφίνους. Οι κυβερνήσεις αλλάζουν, αλλά το νερό τελειώνει στην Ηλίκη. Και τώρα τα νέα του Αντένα με τον Τέρενς Κουίκ και τη Σαβούλα Γιάτσου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Άλλαξε χέρια και επισήμως σήμερα η εξουσία με την ορκομοσία του Πρωθυπουργού. Οι ειδήσεις από την Ελλάδα και όλο τον κόσμο με τον Γιώργο Ντουατζή. Είναι τα νέα του Αντένα στις 12. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Τώρα τα νέα του Αντένα από την Ελλάδα και τον κόσμο με τον Τέρενς Κουίκ και την Τατιάνα Στεφανίδου.